αγόρι τα καπναγόπουλα, εσύ τα ξέρεις όλα. Ωρες την κεντισμένη του πόδια μωρέ βλάκο. Βρε βλάκο βρε μπαμπέζι, δεν σε χωράει να πέσει. Βρε βλάκο βρε μπαμπέζι, δεν σε χωράει να πέσει. Με βάζουνε στη μέση, με βλάκο βρε παπέση, με βάζουνε στη μέση.
εκ μέρους του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου θα πρέπει από τις θέσεως αλλά και της ώρας αυτής να εκφράσουμε κάποιες ευχαριστίες στους ανθρώπους που διακόνησαν, που διακονούν, στους ανθρώπους που έδωσαν το αίμα τους να φτάσουμε μέχρι και αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο και τους αντιδημάρχους που είναι παρόντες σήμερα στη γιορτή μας και στη χαρά μας. Ευχόμαστε από την καρδιά μας ο Θεός να τους ενισχύει και να διακονούν τον τόπο με αγάπη. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θα πρέπει να εκφράσουμε στον κύριο Αντιδήμαρχο Αλυζίας, τον κύριο Μουρκούση, ο οποίος προσπάθησε, έκανε τεράστια προσπάθεια για να γίνει και η σημερινή εορτή όπως και τα προηγούμενα 2 χρόνια. Όμως δυστυχώς δεν έληξε με επιτυχία η προσπάθειά του. Φτάνει για μας όμως η προσπάθεια και το ενδιαφέρον για την ενορία μας που είναι ανίστακτο. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους τους πατέρες που πλαισίωσαν την πανήγυρή μας, τον Άγιο Ηγούμενο της Μονής του Αγίου Γεωργίου, τον κοινό γνωστό μας, τον δικό μας άνθρωπο που είναι πάντοτε εδώ, κάθε χρόνο στην πανηγυρή μας και όχι μόνο, αλλά και τους πατέρες που ήταν χθες το βράδυ, τον πατέρα Χαρίτων από τον Άγιο Δημήτριο Ταμπουρίων στον Πειραιά, τον πατέρα Αναστάσιο που είναι εφημέριος Κυψέλης Αγρινίου και τον πατέρα Κωνσταντίνο τον Κατσούλη από τον Πάλαιρο. Τους ευχαριστούμε και τους ευχόμαστε η Παναγία μας να πληρώσει τις καρδιές τους με ό,τι το καλό ποθούν και αγαπούν. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τους Αγίους Ιεροψάλτας που διακονούν στην ενορία αυτή, αλλά και αυτούς που έρχονται κατά καιρούς, οι οποίοι πάντοτε, και είναι αυτοί που δεν φαίνονται και δεν ευχαριστούνται ποτέ από μας, είναι αυτοί που δεν φαίνονται, αλλά διακονούν με αγάπη το αναλόγιο και η λειτουργία τελειώνει όπως πρέπει να τελειώσει, αλλά και τι μας βοηθάνε να ζήσουμε αυτό που κάνουμε.